πρώτη μας συνάντηση με όλους, με κάποιους έχουμε ήδη συναντηθεί, είτε επίσημα είτε ανεπίσημα. Είναι περίπου ένας μήνας που έχω αναλάβει και θεωρούσα υποχρέωσή μου να βρεθούμε με τους ανθρώπους που ενημερώνουν το κοινό, τους συμπολίτες μας, να πούμε κάποια πράγματα, να γνωριστούμε. Αλλά σας κάλεσα τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, διότι έχω και ενδιαφέροντα πράγματα κατά την κρίση μου να σας γνωστοποιήσω, προκειμένου η πληροφορία να διαχυθεί προς τα έξω. Αυτά τα οποία θα ήθελα εγώ να σας κάνω κοινωνούς και βεβαίως είμαι στη διάθεσή σας και για άλλα που μπορεί εσείς να θέσετε, είναι δύο βασικά πράγματα και κάποια έτσι δευτερεύοντα, όχι από πλευράς αξίας, από πλευράς προτεραιότητων, ιεράρχησης, μεγέθους. Λοιπόν, το πρώτο πολύ σημαντικό είναι η στελέχωση. Ξέρετε όλοι ότι στο νοσοκομείο Αγρινιού υπάρχουν διάφορα, και το Λοκανανίας υπάρχουν διάφορα προβλήματα. Ένα από τα οξέα προβλήματα αυτού του νοσοκομείου είναι η στελέχωση. Αυτό δεν είναι αλήθεια για όλα τα τμήματα. Έτσι, όλα έχουν κάποιες δυσκολίες, αλλά είναι τραγική αλήθεια για ορισμένα τμήματα. Χαρακτηριστικό είναι το καρδιολογικό, το οποίο σχεδόν αδυνατεί να λειτουργήσει, λειτουργεί στα όρια των αντοχών των συναδέλφων που το λειτουργούν, γιατί στο μυαλό σας, να μην ξεχνάτε, δεν είναι μόνο, είναι στο μυαλό σας, είναι τα περιστατικά, οι άνθρωποι θα έρθουν είτε ως επίγοντα στα ιατρία, είτε ως τακτικά περιστατικά στα τακτικά ιατρία. Αυτά είναι ένας αριθμός ανθρώπων που έχουν την ανάγκη να εξεταστούν από τους καρδιολόγους. Υπάρχει ένας τεράστιος όγκος όμως και πάντα να προσθέτεται σε αυτόν τον αριθμό των ανθρώπων που εξυπηρετούν οι καρδιολόγοι, να προσθέτεται τον αριθμό χειρουργείων. Τι οι άνθρωποι που θα μπουν χειρουργείο περνούν προεγχειρητικό έλεγχο πλήρους καρδιολογικής εκτίμησης. Έτσι, που είναι χρόνος και ενέργεια που απαιτείται από τους συναδέλφους πολλές φορές πολλαπλάσιος από αυτόν τον χρόνο που απαιτείται για ένα περιστατικό εξωτερικού ιατρείου. Συνεπώς, τα νούμερα της κίνησης από μόνα τους δεν βοηθούν πολύ να καταλάβουμε τι έργο επιτελούν οι άνθρωποι. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί είναι χρέος μου να αναγνωρίσω ότι τρεις άνθρωποι, και μάλιστα νέοι άνθρωποι με χαμηλούς βαθμούς, ένας ερμηνευτής Β' και δύο επικουρικοί, καταφέρνουν να κρατούν ζωντανό το νοσοκομείο σε αυτό το κομμάτι. Εγώ από την πρώτη στιγμή που ήρθα, αναγνώρισα και το δίκιο τους και την συμβολή τους, αλλά και την ηθική υποχρέωση που είχα να κυνηγήσω το θέμα και να προωθήσω την στελέχωση αυτού του τμήματος πρωταρχικά, χωρίς να παραγνωρίζω ότι και αλλού υπάρχουν ελλείψεις. Έτσι λοιπόν, ήδη όταν ήρθα εγώ, γνωρίζετε, μέσα στις θέσεις που είχαν προκηρυχθεί και θα τις υπενθυμίσω για να έχουμε μια εικόνα κάπως ολοκληρωμένη, είχαν ήδη προκηρυχθεί θέσεις επιμελητών όταν ήρθα εγώ λίγες μέρες πριν. Μία καρδιολογίας, μία παθολογίας, μία αναισθησιολογίας ή χειρουργικής, γιατί ΜΕΘ, εν πάση περιπτώσει, γιατί εκεί προβλέπονται διάφορες ειδικότητες, μία λοιπόν γιατί ΜΕΘ και μία παιδιατρικής. Λοιπόν, αυτές οι θέσεις βρίσκονται, είχαμε ήδη δηλαδή έναν καρδιολόγο εδώ από αυτές, βρίσκονται σε διαδικασία κρίσεως, έχουν ολοκληρωθεί οι καταθέσεις υποψηφιωτήτων, μέρα τη μέρα έχουμε δώσει τις προτάσεις μας για τα ονόματα και μέρα με τη μέρα δημοσιεύεται η συγκρότηση του Συμβουλίου που θα τους κρίνει, του Συμβουλίου Κρίσεως. Με το που θα συγκροτηθεί το Συμβούλιο Κρίσεως, που δεν συγκροτείται από μένα αλλά από την ΥΠΕ, αμέσως φεύγουν οι φάκελοι για τους εισηγητές και εγώ θα είμαι δίπλα να κυνηγήσω τις διαδικασίες να τηρηθούν στα ελάχιστα χρονοδιαγράμματα προκειμένου αυτούς τους ανθρώπους να τους έχουμε σύντομα κοντά μας. Παράλληλα, αυτά τα χρονοδιαγράμματα για ενημέρωση είναι περίπου από την ώρα που θα φύγουν οι φάκελοι από εμάς να παραδοθούν στους εισηγητές, είναι περίπου τρεις μήνες αν κανείς κυνηγήσει οριακά τα χρονοδιαγράμματα. Αν δεν τα κυνηγήσει, μιλάμε και για έξι μήνες και για δώδεκα. Έτσι, δεσμεύομαι ενώπιον και των συναδέλφων μου και των πολιτών ότι θα το κυνηγήσω στο έπακρο να τελειώσουν στον ελάχιστο χρόνο που προβλέπει η νομοθεσία. Παράλληλα με αυτούς, είχαμε και θέσεις αρκετές επικουρικών γιατρών, οι οποίες και αυτές πήγαν καλά. Έχουμε, θα σας τις διαβάσω για να σας υπενθυμίσω, μία καρδιολογίας, μία ακτινοδιαγνωστικής, ακτινολόγου δηλαδή, μία νεφρολογίας,
και είχαμε και μία παθολογίες. Αυτές έχουν δυστυχώς μείνει σε εκκρεμότητα. Και η καρδιολογία δεν έχει ζητηθεί ακόμα και η ακτινολογία δεν έχει ζητηθεί ακόμα και το μόνο που έχει ζητηθεί είναι του παθολόγου. Δυστυχώς δεν υπάρχουν υποψήφοι ενδιαφερόμενοι συνάδελφοι να τις καλύψουν. Αν υπήρχαν, ήδη θα είχαμε καλύψει άλλες δύο θέσεις στο καρδιολογικό. Ο επικουρικός θα είχε έρθει αμέσως όπως γίνεται συνήθως, όπως ήρθε ήδη παθολόγος και παιδίατρος επικουρικός. Έχουν έρθει τις μέρες που έχω αναλάβει εγώ με αυτές τις διαδικασίες. Έτσι, θα είχε έρθει και ο καρδιολόγος. Είμαστε συνεχώς και παρακολουθούμε με το πνευμαϊστή άνθρωπος ενδιαφερόμενος. Την άλλη μέρα θα είναι εδώ. Λοιπόν, άρα. Στο καρδιολογικό ειδικά έχουμε έναν επικουρικό που συνεχώς περιμένουμε πότε θα υπάρξει ενδιαφερόμενος άνθρωπος και μακάρι να μπορεί να κινητοποιήσετε το ενδιαφέρον και εσείς για να έρθει και θα έρθει την άλλη μέρα και μάλιστα έχουμε δεσμευτεί σαν διοίκηση ότι θα διευκολύνουμε τον άνθρωπο αυτόν ακόμα και παρέχοντάς του στέγη δωρεάν για να τον διευκολύνουμε οικονομικά γιατί ξέρουμε ότι δεν είναι και το καλύτερο που θα μπορούσε να είναι αυτό που πληρώνεται κανείς ερχόμενος σε μια τέτοια θέση. Του παθολόγου καλύπτει και που σας είπα, του νεφρολόγου που επίσης και η μονάδα τεχνή του νεφρού έχει αρκετά προβλήματα και χρειάζεται ενίσχυση για να αυξήσει τις βάρδιες της και να δουλέψει πιο οργανωμένα. Και εκεί δεν έχει εμφανιστεί άνθρωπος, αλλά αν εμφανιστεί θα έρθει. Έχουμε λοιπόν που περιμένουμε και είμαστε στη γωνία όταν εμφανιστεί ο γιατρός να τον πάρουμε αμέσως και το νεφρό και το καρδιολογικό. Έχουμε τις προκήρυξεις που σας ανέφερα ήδη και μπορώ να σας τις δώσω για να τις έχετε, αν θέλετε αριθμητικά, αν δεν τις έχετε κρατήσει. Και το νεότερο που θεωρώ τιμή μου που το καταφέραμε είναι ότι αφότου ήρθα, κυνήγησα με νύχια και με δόντια, με τη βοήθεια και των συνεργατών μου και με την πραγματικά στήριξη και κατανόηση της ΥΠΕ σε αυτή την περίπτωση, και το λέω επειδή ξέρω ότι υπήρξαν οξύτητες παλιότερα με το νοσοκομείο και την ΥΠΕ, το πνεύμα συνεργασίας νομίζω είναι σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Καταφέραμε λοιπόν με τη συνεργασία τους να πείσουμε το Υπουργείο και να μας δώσει την έγκριση και ήδη έχει υπογραφεί η Υπουργική Απόφαση για να προκηρύξουμε θέση Διευθυντού Καρδιολογίας και Διευθυντού Μονάδας Τεχνητού Νεφρού. Νομίζω ότι ξέρετε όλοι τι σημαίνει να προκηρύξουμε τη θέση διευθυντού καρδιολογίας. Όλοι έχετε γράψει και έχετε ασχοληθεί και έχετε δημοσιεύσει, είτε δικά σας είτε άρθρα άλλων, για την τραγικότητα στην οποία οδηγείται ένα τμήμα, κατά συνέπεια ένα νοσοκομείο και κατ' επέκταση μια κοινωνία. Γιατί ένα τμήμα όπως το καρδιολογικό, χωρίς διευθυντή συντονιστή, αποθεί νέα παιδιά να έρθουν να ενταχθούν στο πρόγραμμά τους, συναδέλφους γιατρούς. Αλλά και δεν μπορεί όσο και αν θέλει, ακόμα και αν είχε λίγο καλύτερη στελέχωση, να λειτουργήσει αποτελεσματικά. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι ήταν μεγάλη επιτυχία το ότι καταφέραμε μέσα αυτή την λέλαπα, μέσα αυτή την κρίση, να μας δώσουν δύο θέσεις διευθυντών και για τη μονάδα η οποία έχει κοιλιάσει τεχνητού νεφρού και έχει μεγάλα προβλήματα, για να μπορέσουμε σιγά σιγά να τροχιοδρομήσουμε μια σύγχρονη και ολοκληρωμένα λειτουργούσα μονάδα τεχνητού νεφρού, αλλά βεβαίως για το πιο οξύ καθημερινό φαίνεται προς τα έξω πρόβλημα, το καρδιολογικό. Αυτά ως προς την ιατρική στελέχωση. Θα έλεγα να κρατήσετε αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, να τις πούμε όλες μέσα στο τέλος. Το άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι παρά την τόσο έντονη κατάσταση που υπάρχει στο οικονομικό πεδίο και την ασφυξία στην οποία βρισκόμαστε όλοι, έχουν δρομολογηθεί εξελίξεις ενδιαφέρουσης. Δηλαδή, το Υπουργείο έχει καταφέρει και έχει πάρει χρήματα, έχει πάρει πιστώσεις, τις οποίες θα διοχετεύσει σταδιακά στα νοσοκομεία μας για να αποπληρώσουμε ληξιπρόθεσμες οφειλές μας. Και μάλιστα είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό βαθμό. Περιληπτικά θα σας πω και θα σας δώσω αναλυτικότερα στοιχεία ότι όταν ολοκληρωθεί αυτό προς τον Νοέμβριο θα έχουμε καταφέρει να έχουμε εξοφλήσει όλες τις οφειλές μας, εμείς σαν νοσοκομείο Αγρινίου και μονάδα Αγρινίου και Μεσολογγίου, θα έχουμε καταφέρει να εξοφλήσουμε τις οφειλές μας περίπου έως τον 4ο του 16. Θα χρωστάμε δηλαδή 4-5 μήνες πίσω μονάχα. Αυτό είναι, δεν ξέρω, και ο Σπασιαλός είναι εδώ και έχει εμπειρία δεκαετιών, πότε ξανά έγινε στο σύστημα. Και καταφέρουμε να το κάνουμε μέσα σε κρίση. Θεωρώ ότι ήταν μια
πολύ μεγάλη επιτυχία αυτών που έχουν τη σκητάλη αυτών των θεμάτων αυτή τη στιγμή και από τη μεριά μας και από τη μεριά μας σαν διοικητού είχα την υποχρέωση να προσπαθήσω να καταφέρω να δουλέψουμε, γιατί είναι τεράστιος όγκος δουλειάς πρέπει να βγάλουν τα τμήματα για να γίνει αυτή η εντερματοποίηση. Δεν φαντάζεστε πόση γραφειοκρατία και διαδικασία. Κόψαμε ακόμα και τις καλοκαιρινές άδειες από τα παιδιά για να καταφέρουν να τα βγάλουν και έχουν φτάσει σε άριστο σημείο ενταλματοποίησης. Είμαστε έτοιμοι δηλαδή που θα μπουν στον λογαριασμό μας τα χρήματα αυτά να φύγουν στην αγορά. Αυτό για το νοσοκομείο Αγρινίου μεταφράζεται συνολικά σε 6,3 εκατομμύρια και για το νοσοκομείο Μεσολογίου σε 3,4 εκατομμύρια περίπου. Στρογγυλό αριθμό σας λέω, μπορώ να σας πω ακριβή αριθμό αν θέλετε. Δηλαδή για το νοσοκομείο του Λακρανίας έχουμε 9.713.473 ευρώ. 9.713.000 είναι χρήματα που θα οδηγήσουν τα νοσοκομεία στο να αποπληρώσουν μέχρι και τον τέταρτο του 2016. Γύρω στα 3.200 θα τα πάρουμε τώρα, μέρα τη μέρα θα μπουν στο λογαριασμό μας, στο Αγρίνιο, και γύρω στα 3.200 για το Αγρίνιο και 1.700 για το Μεσολόγιο. Αυτά θα μας φτάσουν προς τα μέσα Δεκεμβρίου να έχουμε εξοφλήσει. Μετά αμέσως επόμενα προχωράμε και φτάνουμε στον τέταρτο. Θεωρώ ότι ήταν ένα πάρα πολύ καλό επίτευγμα, έτσι, που μας δίνει το δικαίωμα να έχουμε ένα πρόσωπο αξιοπρεπές προς την αγορά, γιατί μην ξεχνάτε, δεν τα λέω αυτά για πολιτικούς λόγους να ευλογήσω τα γένια των κυβερνώντων, τα λέω διότι είναι καθοριστικά για την παροχή υπηρεσιών υγείας. Γιατί έχουμε πολλές φορές προβλήματα προμηθειών, με την έννοια ότι όταν καθυστερούν υπερβολικά να πληρωθούν οι προμηθευτές, σταματούν να μας παρέχουν προϊόντα. Και έχει τρομερά σημαντικό αντίκτυπο προς το επίπεδο παροχής υπηρεσιών υγείας που δίνουμε. Έτσι, με αυτό το επίτευγμα καταφέρουμε να φεύγουμε για μεγάλο διάστημα στο βάθος χρόνου από τέτοιους κινδύνους. Και άρα δεν κινδυνεύουμε να βρεθούμε χωρίς υλικά. Εκτός αν τύχουν κάποιες μεμονωμένες ελλείψεις λόγω διαδικασιών που μπορεί, υπάρχουν διαγωνισμοί που βγαίνει σε ένα υλικό ή δυστυχώς στο δημόσιο δεν μπορείς να πεις αυτό θέλω να αγοράσω, πάω το αγοράζω. Έχει διαδικασίες διαγωνισμών. Υπάρχουν κάποιες φορές που ένα υλικό μπορεί να το βγάλει σε διαγωνισμό και να μην υπάρξει προσφορά. Πρέπει να το ξαναβγάλει και ακολουθούν κάποιες διαδικασίες που μέχρι να ολοκληρωθούν να τύχει να μείνει από κάτι. Συνήθως αυτά καλύπτονται με δανεισμούς από γειτονικά νοσοκομεία. Γι' αυτό και δεν θα έχετε ακούσει, τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω και επί ημερών μου δεν υπάρχει καμιά αξιοσημείωτη έλλειψη σε υλικά ή φαρμακευτικό υλικό ή άλλο υλικό στο νοσοκομείο. Λοιπόν, αυτά τα δίνουν τα κύρια που θέλω να σας πω. Συμπληρώνοντας τη γνωριμία μας και την ενημέρωση, θα ήθελα να πω ότι πέρα από τη στελέχωση στο νοσοκομείο, που είναι τραγική σε ορισμένα τμήματα, το προείπαμε, στον ιατρικό, υπάρχει σοβαρή έλλειψη και στο νοσηλευτικό. Ωστόσο, λεφτά είναι σε ακραίες τραγικές καταστάσεις, αλλά είναι σοβαρή και αν αναλογιστείτε ότι υπάρχουν άνθρωποι εδώ που δεν έχουν πάρει και 40 και 50 και 60 κάποιοι ρεπό. Να τους οφείλονται τόσα ρεπό, δηλαδή 2-3 μήνες μπορούν να φύγουν, να κάτσουν, να μην εργάζονται για να αποσβέσουν αυτά που δεν πήραν, δεν χρησιμοποίησαν. Αυτό είναι πολύ σοβαρό, έτσι. Έχει να κάνει με την αδυναμία του κράτους να είναι συνεπές, υπεύθυνο, ανθρώπινο απέναντι στον εργαζόμενο, δυστυχώς. Θα δούμε με ποιους τρόπους θα το βοηθήσουμε. Ελπίζουμε ότι θα εισρέψει ένα στελεχειακό δυναμικό στο νοσηλευτικό τομέα από μετακινήσεις από κεντρικότερα νοσοκομεία προς την περιφέρεια, γιατί έχει δοθεί από τον Υπουργό η εντολή, οι καινούργοι που θα πάνε στα κεντρικά, γιατί μόνο για εκεί θα πάνε καινούργοι, στα κεντρικά νοσοκομεία εννοώ, Αθηνών, Θεσσαλονίκης, με το που θα πηγαίνουν να απελευθερώνουν τα αιτήματα μετακινήσεων, αποσπάσεων, μετατάξεων από τα κεντρικά νοσοκομεία προς την περιφέρεια. Έτσι, αισιοδοξούμε ότι θα έχουμε μια ροή ανθρώπων για να μπορέσουμε να αποφύσουμε και το νοσηλευτικό και διοικητικό προσωπικό μέσα από αυτή τη διαδικασία. Δυστυχώς, μια προκήρυξη του ΑΣΕΠ του 98-99, πότε ήταν. 97. Αυτή δεν περιλαμβάνει ανθρώπους για το δικό μας νοσοκομείο, δυστυχώς, η οποία ξεκίνησε και προχωρά και διορίζονται άνθρωποι. Μόνο στο ΚΕΦΙΑΘ αμφιλοχίας υπάρχει μία θέση. Στο νοσοκομείο δεν περιμένουμε από εκεί ενίσχυση. Ωστόσο θα υπάρξει. Ενδεικτικά σας λέω μονάχα ότι το τελευταίο διάστημα, εννοώ το τελευταίο 20 ημέρο, έχω
εδώ στην κατάσταση κάμια δεκαριά ανθρώπους που ήρθαν με τον τρόπο που σας περιέγραψα και αυτό θα αυξηθεί ως ρυθμός. Θα έχουμε κάποιους ανθρώπους που θα μας ενισχύσουν εκεί, είμαστε αισιόδοξοι. Το άλλο που θα γίνει είναι η καλύτερη αξιοποίηση του υπάρχοντος δυναμικού σε όλους τους τομείς. Γι' αυτό και θα γίνουν και μετακινήσεις ανθρώπων από τμήματα σε τμήματα. Έτσι. Οι λόγοι είναι ότι γιατί θα αξιολογηθεί ότι κάποιοι θα πέδιδαν καλύτερα κάπου αλλού. Επίσης υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν σε βαριά τμήματα πάρα πολλά χρόνια και έχουν πια φτάσει στα όρια της κόπωσης με αποτέλεσμα να πρέπει να τους βοηθήσει κανείς πηγαίνοντας τους σε ένα άλλο τμήμα που και θα αλλάξουν η ρουτίνα η καθημερινή και θα δημιουργηθούν διαφορετικά ενδιαφέροντα και κίνητρα κατά συνέπεια, αλλά και θα είναι κάπως πιο ελαφριά η δουλειά τους ως αντάλλαγμα μιας προσφοράς σε βαρύτερα τμήματα. Θα υπάρξει μια κινητικότητα ανθρωπίνου δυναμικού λοιπόν, η οποία θα στοχεύει εκεί. Και βέβαια θα επαναξεταστούν και τα θέματα της αξιολόγησης των προϊσταμένων τμήματων που έχουν ταλανίσει αυτό το νοσοκομείο αρκετά και θα αντιμετωπιστούν με απόλυτα δίκαιο τρόπο, όπως ακριβώς προβλέπουν οι υφιστάμενες διατάξεις, έως ότου επιληφθούν τα συμβούλια τα υπηρεσιακά, που αυτά είναι η δουλειά τους να επιληφθούν γι' αυτό, αλλά ως τότε δεν μπορεί να μην υπάρχει υπεύθυνος τμήματος και υπεύθυνη τμήματων προκειμένου να λειτουργούμε, γι' αυτό και ο νόμος προβλέπει και ορίζονται από το διοικητή. Θα γίνουν όμως, θα επαναξεταστούν όλες οι τοποθετήσεις με κριτήριο τη δικαιοσύνη, τη μεωρεδότηση που προβλέπουν οι διατάξεις, την αντικειμενικότητα. Σαν θεματολογία δεν είχα κάτι άλλο στο μυαλό μου που νομίζω ότι έτσι μπορούσα έτσι να συνοψίσω, είτε γιατί εξελίχθηκε είτε γιατί αποτελεί κομβικό σημείο των συζητήσεων μου. Υπάρχουν πάρα πολλά βέβαια άλλα θέματα, όπως η επανεξέταση του τρόπου λειτουργίας των χειρουργείων και η δημιουργία ενός προγράμματος κανονισμού λειτουργίας χειρουργείων ώστε να είναι ακόμα πιο παραγωγικά, αποτελεσματικά και ευκίνητα στη διαχείριση των ανθρώπων που έχουν ανάγκη να αντιμετωπιστούν χειρουργικά. Υπάρχουν διαδικαστικά θέματα αρκετά. Υπάρχουν αρκετά θέματα στην ποιότητα επικοινωνίας με τον πολίτη, έτσι που λύνονται, προσπαθούμε να τα λύσουμε, αλλά είναι μικρά και καθημερινά που δεν έχει νόημα να σας τα αναλύσω. Εδώ, αν κάπου έχετε εστιάσει σε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα που θα θέλατε να το σχολιάσουμε. Γίνονται προσπάθειες πέρα από αυτά τα μεγάλα κομμάτια που σχολίασα σε καθημερινά. Σε καθημερινό επίπεδο υπάρχουν καθημερινοί αγώνες για να λύνονται μικρά καθημερινά προβλήματα, αλλά σημαντικά και στην τελική παραγωγή, αλλά κυρίως στην ποιότητα παροχής αυτών των υπηρεσιών, στο ποιόν της ποιοτικής επικοινωνίας, της ανθρώπινης σχέσης, του παρέχοντος της υπηρεσίας και του απολαμβάνοντος, παραλαμβάνοντος, εισπράττοντος τις υπηρεσίες. Εντάξει. Αυτά είχα να σας πω σαν γενικές θέσεις και σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Μπορώ να ρωτήσουμε, με τη βραχία νοσηλεία τι γίνεται? Θα θέλατε να πάρω ερωτήσεις ή να μπαίνουμε μία-μία? Λοιπόν, φαντάζομαι το θέτετε επειδή το είχε θέσει σε κάποια επερώτηση το κύριο Καραγκούνη σχετικά πρόσφατα ή έχετε και κάτι άλλο στο μυαλό σας? Δεν σου πω κανένα κύριο Καραγκούνη, απλά ξέρω ότι δεν λειτουργεί. Μα δεν λέω ότι μιλάτε με τον κύριο Καραγκούνη, προς Θεού. Απλά θέλω να πω αυτό, έχετε στο μυαλό σας που ανέδειξε ο κύριο Καραγκούνη. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα όντως, υπάρχει στο σχεδιασμό του νοσοκομείου ένα τμήμα το οποίο κυκλοφορείτε, αν περάσετε, πάμε και μαζί να σας το δείξω όποιοι δεν το έχετε δει, κυκλοφορείτε βραχία νοσηλεία. Αυτό είναι ένα παντελώς ανεξάρτητο τμήμα που πραγματικά και εγώ δεν ξέρω γιατί περιελήφθη στον οργανισμό των μελετών. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το τμήμα για να λειτουργήσει θέλει ξεχωριστή στελέχωση πλήρη όπως κάθε τμήμα. Συνεπώς αυτό το συγκεκριμένο τμήμα έτσι που είναι στον οργανισμό δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και πάω στο παρακάτω. Δεν χρειάζεται να λειτουργήσει. Η δική μου προσέγγιση είναι αυτή. Και δεν θα ασχοληθώ με αυτό. Θα δούμε μήπως μπορούμε να το εξυπηρετήσουμε για κάτι άλλο. Γιατί δεν χρειάζεται βραχιά νοσηλεία. Θα με ρωτήσετε, προς Θεού, δεν είπα κάτι τέτοιο. Σαφώς και χρειάζεται βραχιά νοσηλεία. Βραχιά νοσηλεία όμως το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή έχει και έχει γύρω στις 15 κλίνες, οι οποίες ποτέ δεν είναι 100% καλυμμένες. Άρα,
Αυτή τη στιγμή εξυπηρετούμαστε σε επίπεδο βραχίας νοσηλείας με το προσωπικό που έχουμε στα ΤΕΠ, γιατί είναι παρακείμενη αίθουσα των ΤΕΠ και έτσι δεν χρειαζόμαστε άλλη στελέχωση που αδυνατούμε να την έχουμε αυτή τη στιγμή για να φτιάσουμε κάπου αλλού μια άλλη βραχία. Αυτή η βραχία αυτή τη στιγμή ικανοποιεί τις ανάγκες που προκύπτουν στην καθημερινότητα του νοσοκομείου και κατά συνέπεια δεν απαιτείται επέκτασή της. Εάν τα δεδομένα δείξουν ότι θα χρειαστεί και τέτοια επέκταση, πάντα όταν κάνεις διοίκηση σε ένα τέτοιο ευαίσθητο και εξελισσόμενο και πολλαπλό χώρο, επανεκτιμάς τα δεδομένα σου. Αν στην επανεκτίμηση των δεδομένων προκύψει ότι χρειάζεται να λειτουργήσουν περισσότερα κρεβάτια, θα εξεταστούν διάφορες πλευρές. Κίνη η βραχία όμως, στην οποία αναφέρθηκαν τα δημοσιεύματα τα τελευταία, πραγματικά εφίσταται, αλλά δεν μπορεί να λειτουργήσει γιατί θέλει πλήρη στελέχωση. Κάτι που είναι αδύνατο σε αυτή τη συγκυρία να συμβεί. Κύριε Διοικητά, είστε ενήμερος για την ΕΔΕ που πραγματοποιεί έκτη ΥΠΑ για τη διαρροή εγγράφων στο νοσοκομείο? Είμαι ενήμερος υπηρεσιακά από το νοσοκομείο, όχι από την ΥΠΑ. Υπηρεσιακά, όχι υπηρεσιακά, πληροφοριακά. Υπηρεσιακά με την έννοια ότι να μου εστάλει έγγραφο από την ΥΠΑ, όχι, δεν είμαι ενήμερος, δεν γνωρίζω, πιθανόν να μην έχει ολοκληρωθεί, έτσι. Ξέρω ότι υπήρξε ένα τέτοιο θέμα διαρροής εμπιστευτικών εγγράφων. Σε αυτό αναφέρεστε. Τι γίνεται συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις που διαρρέουν έγγραφα προς τον τύπο? Εάν διαρρέουν στο πεδίο που εγώ έχω την εποπτεία, σαφώς και θα ξεκινήσω μια τέτοια διαδικασία, ο ίδιος, όχι η ΥΠΑ, δεν ξέρω πώς ενεπλάκη η ΥΠΑ και τι είχε συμβεί, ξέρω αυτά που συμβαίνουν στην εποχή μου και γι' αυτά θα απολογηθώ ή θα ενημερώσω. Εάν συνέβαινε κάτι τέτοιο επί των ημερών μου, έτσι, θα ξεκινούσε μια ΕΔΕ και σαφώς δεν είναι αστείο πράγμα ένα έγγραφο που είναι εμπιστευτικό να διαρρέει. Ο καθένας πρέπει να τεθεί ενώπιον των ευθυνών του. Κυρίες Προηγούμενες. Ναι, δύο ερωτήσεις. Πρώτον, υπάρχει κάποια ενημέρωση ακόμα για ποιος θα μπει υποδιοικητής στο Μεσολόγγι, πρώτον. Και δεύτερον, μια ερώτηση, αν οι αποσπασμένοι γιατροί θα μπουν ξανά στις οργανικές τους θέσεις, ενώ από δύο πλευρές, δηλαδή είναι πολύ στο νοσοκομείο που θα ήθελα να μου διευκρινίσετε αυτό το δεύτερο, ναι. Έχετε κάποιες αποσπασμένες στο μυαλό σας, όχι ονομαστικά προς Θεού, ενώ σαν κατηγορίες, για όχι, να προσανατολιστεί και η απάντηση. Ναι, υπάρχουν δηλαδή κάποιοι που έχουν έρθει από άλλες θέσεις και είναι στο νοσοκομείο, έχουν φύγει από τις οργανικές τους θέσεις. Και υπάρχουν και κάποιοι. Μάλιστα. Ναι. Ερώτημα των ατόμων. Ναι. Στο πρώτο είπατε. Α, ο διοικητής στο υποδιοικητής, ναι. Στο Μεσολόγγι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το δεύτερο που είναι δικό μου. Οι αποσπάσεις είναι δικές. Το άλλο θα σας πω. Λοιπόν, αποσπάσεις μετακινήσεις ανθρώπων από κάπου προς εδώ εξετάζονται θετικά από εμάς λόγω των μεγάλων ελλείψεών μας. Κανείς μπορεί να έχει το κριτήριο, κάτσε η διοικητά, επειδή έρχεται σε σένα το εξετάζει θετικά και σε βολεύει. Εντάξει, μπορεί να το πάρω από τον Στέλιο. Νομίζω ότι αυτό για να εκτιμήσει κανείς πόσο δίκαια κινείται και αντικειμενικά κάποιος θα πρέπει να εξετάσει κατά περίπτωση. Γενικώς όμως τα αιτήματα που είναι προς εδώ για τμήματα που έχουμε ανάγκη, εμείς τα υιοθετούμε και παροτρύνουμε να παραταθούν. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν από εδώ και πάνε κάπου αλλού. Λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις φυσικά αρχικά δεν είμαστε θετικοί, γιατί αποδυναμωνόμαστε. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν περιπτώσεις που έχουμε συνενέσει, γιατί παρεμβαίνουν κοινωνικοί λόγοι, σοβαροί προσωπικοί λόγοι. Εν πάση περιπτώσει δεν υπάρχει καμιά κινητικότητα περίεργη και αντιδράσεις περίεργες αυτές τις μέρες που έχω εγώ τη διοίκηση τουλάχιστον που να θέτει επιτακτικά το θέμα για κάποιον γιατρό ή άλλο είδους άλλης κατηγορίας προσωπικού. Το εκείνο που υπάρχει και οξύνει κάπως τα προβλήματα συνήθως είναι η μετακινήση των γενικών γιατρών. Δεν ξέρω αν έχετε αυτό στο μυαλό σας. Οι μετακινήσεις των γενικών γιατρών πραγματικά έχουν γίνει λίγο άτακτα και άναρχα, αλλά έγιναν μέσα στο άγχος που υπάρχει να καλυφθούν οι ανάγκες του επίγοντος. Και το επίγον ξέρετε ότι δεν μπορεί να περιμένει να οργανωθεί κάπως αλλιώς. Γι' αυτό και αναγκάζει κάποιος να παίρνουν κάποιες τέτοιες αποφάσεις. Εγώ είμαι σε επαφή με τους γενικούς γιατρούς. Δεν έχω ανακαλέσει καμία μέχρι στιγμής. Ξέρω δεν μπορώ να τις ανακαλέσω εγώ ή είπε τις ανακαλεί, γιατί δεν είναι υπάλληλοι, δεν ανήκουν διοικητικά στο νοσοκομείο οι άνθρωποι. Ωστόσο, ούτε και έχω εισηγηθεί ανακλήσεις μέχρι αυτή τη στιγμή, διότι είμαι σε επαφή με τους συναδέλφους αυτούς.
λέω συναδέλφος, επειδή είχα γράμμα και γιατρός, με τους γιατρούς αυτούς, και προσπαθούμε να φτιάσουμε ένα μοντέλο λειτουργίας στα ΤΕΠ, ενός ΤΕΠ πρώτης γραμμής, όπου θα είναι κομβικός ο ρόλος αυτών των ανθρώπων μέσα από κάποια εκπαίδευση στην επιγοντολογία και θα διαχειρίζονται τον όγκο των περιστατικών που είναι πραγματικά εξωνοσοκομιακά επίγοντα περιστατικά, έτσι, και δεν χρειάζεται να τα αντιμετωπιστούν παρά μόνο στην πρώτη γραμμή. Και είμαι σε επαφή μαζί τους και υπάρχει θετικό κλίμα στο να συνεργαστούμε, να κάνουμε κάτι άλλο, κάτι αλλιώτικο. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα με αυτούς τους γιατρούς που αντιδρούσαν και δεν θέλουν να βοηθήσουν και θέλουν να γυρίσουν στις θέσεις τους ήταν δύο. Πρώτον, ότι ερχόμενοι εδώ εγκαταλείπανε την ύπαιθρο η οποία έχει και αυτή τις ανάγκες της. Και έχουν δίκιο σε αυτό. Το οποίο πρέπει να το δούμε. Το δεύτερο είναι. Έχουν έρθει από μακριά όμως, από κέντρα υγείας, από ό,τι ξέρουν. Το δεύτερο ήταν ότι τους βάζαμε να κάνουν τους βοηθούς κάποιου άλλου ειδικού του νοσοκομείου τη στιγμή που είναι ειδικοί γιατροί. Δηλαδή, δεν έχουμε ΤΕΠ, ούτε στο Αγρίνιο, ούτε σχεδόν στα περισσότερα νοσοκομεία. ΤΕΠ θα πει τμήμα επιγόντων περιστατικών. Αυτοτελές ανεξάρτητο. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Στα χαρτιά λέγεται έτσι. Εδώ λειτουργεί όπως στα περισσότερα νοσοκομεία της χώρας ιατρία επιγόντων ειδικοτήτων. Δεν υπάρχει ειδικότητα, νομίζω. Υπάρχει ειδικότητα. Υπάρχει εξειδίκευση επιγοντολογίας. Όχι ειδικότητα όμως. Ο Μιλών είναι ένας από τους πρώτους που ακολούθησε τέτοιο πρόγραμμα στη χώρα. Αλλά ειδικότητα δεν υπάρχει στη χώρα. Αυτό δεν μας εμποδίζει να αναπτύξουμε ΤΕΠ. Το θεσμικό πλαίσιο υπάρχει. Ο λόγος που δεν αναπτύσσονται τα ΤΕΠ είναι διότι αν αναπτυχθεί ένα πραγματικό ΤΕΠ, θα χάσουν οι κλινικές την εξουσία τους και οι κλινικάρχες. Ας μην πω σε τέτοιες λεπτομέρειες, γιατί μιλώ ως διοικητής και όχι ως συνδικαλιστής. Εν πάση περιπτώσει, έχει τους λόγους που δεν συμβαίνει. Εντάξει, εμείς θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε και να το κάνουμε σε αυτό το μοτίβο που σας είπα και οι συνάδελφοι αυτοί θα συνεργαστούν οι περισσότεροι με τη δική τους θέληση. Τώρα, κάποιος που είναι από μακριά πρέπει να τα εξετάσουμε κατά περίπτωση. Δεν μπορώ να σας απαντήσω. Για τον υποδιοικητή. Παρακαλώ. Α, το δεύτερο ερώτημά σας είναι ότι δεν ερωτάται ο διοικητής στο συγκεκριμένο θέμα και το εννοώ ούτε από την ΥΠΕ ούτε από τον Υπουργό. Εγώ, όποιος και αν είναι, γιατί ξέρω όλους όσους πέρασαν από συνέντευξη, θα έχω μια καλή συνεργασία μαζί τους. Δεν έχω όμως το δικαίωμα να πω ποιος θα ήταν καλύτερα να είναι, διότι δεν είναι δικό μου αντικείμενο. Εκείνο που έχω δικαίωμα να πω είναι αυτό που γνωρίζω, ότι έχουν περάσει από συνέντευξη κάποιοι άνθρωποι. Και ακόμα το Υπουργείο δεν έχει αποφασίσει να ανακοινώσει ποιον προτάσει. Αυτά που ακούστηκαν ότι αποκλείστηκε ο ένας ή ο άλλος, δεν γνωρίζω από πού απορρέουν. Το Υπουργείο επισήμως δεν έχει δώσει τίποτα στη δημοσιότητα. Είναι δύσκολες ερωτήσεις, γιατί δυστυχώς έχουν, το είπατε και ο ίδιος, να κάνουμε πράγματα που προηγούνται μου. Αλλά επειδή δυστυχώς και πάλι, παρά το ότι προηγούνται μου, προσγειώθησαν στην παλάμη μου. Είναι ο πρόβλημα να σας απαντήσω. Λοιπόν, ως προς το πρώτο, όταν 29 και 30 Ιουνίου, αν δεν με απατάει μνήμη, τέλος του μήνα πάντως που παρήλθε, μας κάλεσε ο Υπουργός και ο Υφυπουργός μαζί του σαν όλους τους διοικητές που είχαν οριστεί ως τότε, μεταξύ των άλλων που μας τονίσανε για τις προτεραιότητες που δίνουν, ήταν ότι μέρα τη μέρα θα λάβετε το έγγραφό μου να ξεπαγώσει αυτό το πάγωμα που είχε δημιουργηθεί προκειμένου να προχωρήσουμε σε τοποθέτηση των υπευθύνων με αξιοκρατία. Νομίζω το είπα στην εισαγωγή μου, ίσως δεν ήταν σαφές όταν αναφερόμουν σε αυτό. Λοιπόν, σαφέστατα και θα κινηθώ έτσι ακριβώς, γιατί δεν γνωρίζω πού ακριβώς γίνανε οι αδικίες, δεν έχει να κάνει μόνο με το διοικητικό, οι αξιολογήσεις θα γίνουν σε όλο το πλάσμα και στο νοσηλευτικό, έτσι. Και στο ιατρικό θα γίνουν τοποθετήσεις των αρχών, γιατί πρέπει να γίνει, θα εξεταστεί ένα-ένα το τμήμα, ένα-ένα τα ονόματα της λίστας που θα προκύψει από την μοριοδότηση και την κατάταξη και θα γίνουν τοποθετήσεις βάσει αυτών θα προκύψουν αξιοκρατικά. Εάν συμπίπτουν με τον ίδιο τοποθετημένο, κανένα πρόβλημα. Εάν δεν συμπίπτουν, θα γίνουν οι ανάλογες εργασίες. Το δεύτερο, πραγματικά υπάρχει ένα θέμα
με αυτό. Εξάλλοτε οι αποφάσεις των συμβουλίων βγαίνουν πια στη διάβια και ο καθένας μπορεί να δει και τι έγινε και τι δεν έγινε και τι άλλαξε και τι δεν άλλαξε. Δεν χρειάζεται να παίξει κανείς κρυφτό. Πραγματικά υπήρξαν κάποιες αποφάσεις που ελήφθησαν και χορηγήθηκε η άδεια, όχι σε μία που γνωρίζετε εσείς ή απλά αναφέρεται, αλλά σε δύο. Όπως επίσης υπάρχουν και αποφάσεις που ανεκλήθησαν οι άδειες. Πράγμα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα γιατί αν πραγματικά δεν υπήρχαν οι προϋποθέσεις, γιατί δόθηκαν. Αν υπήρχαν οι προϋποθέσεις, γιατί ανακλήθηκαν. Δεν ξέρω. Αυτό δεν μπορώ να το εξηγήσω και θα το εξηγήσουν αυτοί που πρέπει. Εγώ όταν κληθώ να εξετάσω το θέμα, θα το εξετάσω με βάση τα δεδομένα που θα υφίσταται. Τα δεδομένα λοιπόν για να υφίσταται και να μπορείς να υποστηρίξεις και νομίζω τελικά κάπως θα καταλήξει αυτή η ιστορία, είναι να έχει κατελάχιστον βάσει του νόμου, έτσι, κατελάχιστον δύο σταθερούς γιατρούς η μονάδα, γιατί και τώρα οι δύο, αλλά έχει έναν διευθυντή, ο οποίος δεν είναι οργανικός διευθυντής, έτσι, και έχει και έναν επικουρικό, ο οποίος σήμερα είναι αύριο δεν είναι, δεν αποτελεί σταθερή κατάσταση το δύο αυτή τη στιγμή. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι να λειτουργεί η μονάδα σε καθημερινή βάση, τουλάχιστον σε δύο βάρδιες. Ούτε και αυτό πληρούνται. Αυτά είναι οι αλήθειες. Βεβαίως, εάν κάποια στιγμή πληρούνται, κάποια στιγμή εκλείψουν, σε λίγο ξανακάνουν προσπάθεια, ξαναπληρούνται, τι θα κάνουμε, θα παίρνουμε και θα δίνουμε άδειες. Αυτά είναι πολιτικές αποφάσεις και θα το αποφασίσουν αυτοί πρέπει να το αποφασίσουν, να εκφεύγει των αρμοδιοτήτων. Εκείνο που ξέρω εγώ είναι ότι αν μου τεθεί ως διοίκηση στο Διοικητικό Συμβούλιο, θα το μεταφέρω εννοείται, έτσι θα αντιμετωπιστεί στο Διοικητικό Συμβούλιο. Για να μπορεί πάντως να υποστηρίξει, θα πρέπει να έχει κατελάχιστον δύο νεφρολόγους η κλινική μέσα και να λειτουργεί κατελάχιστον καθημερινά, και το ξανατονίζω, καθημερινά όμως, δύο βάρδιες. Οι προϋποθέσεις αυτές αυτή τη στιγμή, έστω πρόσχερα, δεν υφίστανται. Ελπίζω ότι θα τις προσπεράσουμε αυτά τα handicaps, αυτά τα εμπόδια, θα τα προσπεράσουμε και με την ολοκλήρωση της προκήρυξης που είπαμε νωρίτερα, έτσι, του διευθυντού στην μονάδα, και ελπίζουμε και με τη στελέχωση που θα προκύψει από μετακινήσεις προσωπικού από κεντρικότερα νοσοκομεία να μπορέσουμε να βάλουμε πάλι σε λειτουργία καθημερινά τουλάχιστον δύο βάρδιες της μονάδος. Αυτό δεν μπορώ να το προσδιορίσω στον χρόνο, αλλά σίγουρα δεν μπορεί να είναι νωρίτερα από τα Χριστούγεννα. Είναι τα διαγράμματα των προκηρύξεων που μου το καθορίζουν αυτό, έτσι, και λέω δεν μπορεί να είναι.